Κι εγώ σ' αγαπώ, γάμω το Χριστό μου. Πω κομματάρα. Λοιπόν, νομίζω φωνάζω πολύ γιατί έχει χτυπήσει το κόκκινο το από αυτό. Οκ, καλησπέρα. Τι ωραία. Το λέω εδώ. Οκ, λοιπόν, σκάσε λίγο, φωνάζουμε στα καθυστερημένα, ρε. Λοιπόν, σήμερα θα σχολιάσουμε πάλι γιατί αυτή είναι η δουλίτσα μου, τι θες τώρα εσύ. Λοιπόν, θα σχολιάσουμε μια όχι, βασικά είναι ταινία μικρού μήκους. Λοιπόν, η ταινία αρχίζει με μια μπαφιάρα χασικλού, η οποία για κάποιο λόγο πριν τελείωσε από το... Μια πουτάνα, πάμε. Και μόλις τελείωσε από το σεξ, είπε να μυρίσει... Λίγο κοκαίνη. Όχι, είπε να μυρίσει λίγο τριφύλι που της είχε στείλει η γιαγιά της μέσα στο αλουμινόχαρτο. Βλέμμα όλο υποσχέσεις, δεν την τάσεις διαθέσεις. Πρόσκληση να δεις την πέσεις και χαμόγελο τζοκόντας με ενιγμάτικες προθέσεις. Τριφορούμενες ορέξεις, στήκαμε στις αντιθέσεις. Όλοι εδώ πέρα είναι σε φάση fuck the police. Έχουν μπλέξει με λαδόχαρτα και τριφύλια και μπάτσους και ιστορίες, δηλαδή έλεος. Σαν ερώτηση παγίδα, το προφανές που κρύβει ανοιχτή σαν ανεμόνι και κλειστή όπως το στρίβει. Σαν τη γάτα παιχνιδιάρα επικίνδυνη σαφή. Στα κρυφά μοιράζει φύλλα, φανερά κάνει παιχνίδι. Μηχανή στο ρελαντί, χρόνο άπειρο σου δίνει. Και τα φώτα της πορείας πονηρά αναφοσβήνει. Με τα λάμ της αναμένα το προβάδισμα σ' αφήνει. Το δικό σου το σπινιάρισμα, δικιά σου η ευθύνη. Λοιπόν, φαίνεται ότι νοικιάσανε μπάντα για κάποιο λόγο να παίξουν το τραγούδι, οπότε πρέπει αναγκαστικά να το ακούσουμε όλο. Και κατά δεύτερον, σαν σωστή ταινία επαγγελματική, πρέπει να έχουν και τα ονόματα από κάτω. Τι λέει? Ρωτήρα Βαλασσίδου. Κοπάνα κλασικά, εννοείται. Μετά βρεθήκαμε και κολλήσαμε εδώ, εσύ. Άρασα με το δαράκι χθες. Λοιπόν, πραγματικά μισώ όταν τα κορίτσια το παίζουν αντράκι και αυτό το κοπάνα κλασικά. Καλά ρε, αυτοί οι χασικλίδες τέλος πάντων όταν παίρνουν ναρκωτικά δεν χαζογελάνε. Δεν βλέπεις να χαζογελάω ρε μαλάκα. Όχι. Έτσι μπρο. Τώρα σκόθηκα. Δικό το στάρ. Καλά ρε, δεν σκοπεί να μην αράζει με αρχίδια. Γιατί ρε εσείς, τι είχε ο Δαράκης, μια χαρά παιδί είναι. Αυτός δεν άραζε με τον Γιάννη. Και γενικά όσοι αράζουν με αυτόν για μένα αρχίδια είναι. Ποιο Γιάννη? Είναι μέσα τώρα ρε. Αυτός φάγει τον Γιώργο. Είσαι ωραίο φρούτο ρε εσύ. Και εδώ πέρα ο Κοντοπίδης κλέβει την παράσταση. Μου θυμίζεις κάποια από παλιά. Και ένα κρίμα. Το χόρτο του μαλάκα του Δαράκη πάντως κάτι λέει. Αυτός έκανε δουλειά. Τι? Ποια δουλειά? Αυτός εγκάστρωσε. Τι λες μόνοι μαλάκο, ποιος σου είπε τέτοια μαλακία? Βασικά έχει κυκλοφορήσει για 3 μέρες τώρα. Είσαι έγκυος μωρή. Τι λες ρε, όχι φυσικά. Όχι φυσικά ή όχι ακόμη? Όχι φυσικά. Ποιος σου είπε τέτοιο πράγμα? Ο Μάμπι στο Facebook. Σπάξ' το χθες αναδρομής στις αναμνήσεις και κινήσεις. Δρομίες δεν θα ξαναζήσεις. Μαλάκα, τσέκαρε γκόμενα. Μια χαρά είναι. Τι μια χαρά ρε. Αυτό είναι μοναδικό κομμάτι. Φιλίες, γκόμενο, δουλειές, φάρσες κι αλανιές. Παιδιάστηκα καμώματα, παιδιά και όλοι εμείς. Τα πράγματα τα παίρναμε στο φλού της μετρητής. Βγάζαμε τα σήματα. Σε ποιο σχολείο πας? Γιατί? Να έρθω να σε πάρω στο σχόλας μας. Μάμπι. Καλά, δεν μιλάω σοβαρά τώρα. Editing skills ρε μαλάκα. Μας έκανε ένα flashback για τον Μάμπι Αστραχάν, πώς τον λένε αυτόν, που έπαιζε μπάσκετ και ήρθε να της αφιερώσει το καλάθι, δεν ξέρω και εγώ τι, και υποτίθεται ότι την άφησε έγκυος. Γαμάτο. Βασικά έχει βουήξει στο Facebook. Εγώ δεν το έχω ακούσει.
Εσύ είσαι κολλητή της. Ναι, αλλά ποιος έβγαλε τη βρώμα? Ο Μάμπη. Τι λέει? Πώς και από εδώ. Εδώ με τα παιδιά. Εγώ περιμένω το δικό σου. Το Μαμπή. Τι έγινε, όλοι μαζί θα βγούμε? Τι λέει ρε? Εδώ με τα παιδιά, πάμε άλσος. Εγώ εδώ. Με τη Μυρτώ. Όχι ρε. Αλλά περάστε. Και για πες. Λοιπόν, ασχολιάσουμε λίγο το τι φοράει ο τύπος. Φοράει γυαλιά, έχει μοϊκάνα 2 μέτρα, έχει το τραπεζομάντιλο της γιαγιάς του για σορτσάκι, τσαντάκι μπανάνα και άσπρη μπλούζα. Είναι σαν ανάποδο γαμότο συνδυασμός με ταμτάκο. Να τι γίνεται όταν δεν φοράς καπότα. Αυτούς σκίζω στο μονάκι και τους 3. 3 με έναν. Ναι, αλλά τι έναν, εμένα. Σιγά. Θα συμφωνήσω με την κοπελιά, σιγά τον έναν. Και μόνο μπάσκετ παίζεις? Όχι. Παίζω και το πουλάκι μου. Πώς τώρα εσείς? Τι λέει? Τι λέει, πού είσαι, πού χάθηκες? Κλασικά μωρέ. Σχολείο, άραγμα. Πω, έκανες ρόμπα τη μεγαλύτερη ψωνάρα. Δώσε ρε κολλητή. Και λέτε στάνταρ να βγάλω Μάμπη τη βρώμα. Ποιος ο άλλος? Αυτό δεν μπορείς να το αφήσεις να περάσει έτσι, το ξέρεις. Καλά, καλά. Κάτσε και θα δεις τι έχει να γίνει. Έλα, Μάμπη. Έλα ρε εσύ, τι λέει, όλα καλά? Ναι, άστα αυτά μαλάκα. Τι σώτα κάθεσαι και λες για μένα παντού ρε. Τι σώτα? Μας δουλεύεις. Εσύ δεν είπες στην Αλέ στο face ότι είμαι έγκυος? Α, ναι, και τι σκοπεύεις να κάνεις με αυτό? Δεν νομίζω το κρατήσεις. Είσαι πυροβολημένος. Δεν είμαι έγκυος, ποιος είπε τέτοια μαλακία? Στάτα ρε εσύ, άμα είναι πες μου ρε, δεν τρέχει. Καλά, καλά, πες μου ποιος είπε τέτοιο πράγμα και θα γίνει της πουτάνας. Θα του γαμίσω τα ράματα μιλάμε. Τι να σου πω ρε εσύ, βασικά θες να βρεθούμε να τα πούμε καλύτερα από κοντά γιατί δεν καταλαβαίνω τι έχει παίξει. Λέει να βρεθούμε στα κολυμβητήρια. Περίμενε. Εγώ είδα απλά που σου το έκλεισε, οπότε προλάβατε να δώσετε σημείο συνάντησης στα αποδυτήρια. Επίσης το μόνο που δεν θέλει είναι να συζητήσετε το τι έγινε. If you know what I mean. Να μιλήσουμε. Τι θα κάνεις? Θα πάω. Θες να έρθω? Όχι ρε, άραξε εδώ. Θέλω να δω τι σκάτα έχει να μου πει. Πρόσεχε και ό,τι θες παρετήρη. Ήταν τρελή φάση, πρέπει να το δεις. Πού είσαι ρε μαλάκης, τι λέει? Τι έγινε ρε? Καλά είμαστε ρε. Ωραία ρε. Και ωραία φίλε, κομπλέ. Άκου να δεις φίλε, παίζεις και εγώ, θα γίνει μανόρα τελεί. Για πες. Πάει αυτός ο Μάμπη ρε φίλε. Να πάρει την άλλη τη Μυρτώ και να της κάνει τρελή μαλάκια. Σοβαρά μιλάς τώρα? Τι λέει? Ναι χαρά εσύ. Πού είσαι? Εδώ, περιμένω κάτι παιδιά. Εγώ πάω σε ένα σπίτι, για άραγμα. Για ραγμά. Τουλάχιστον, πίνεις τίποτα καλό ή πούντα να είναι και ό,τι να είναι? Καλή είχα σε κλειδές. Πίνουν και τσιβάνα. Πάμε. Σήκω. Φύγαμε. Λοιπόν, Τι λοιπόν? Εσύ δεν με πήρες τηλέφωνο? ποιος σου είπε ότι είμαι έγκυος? Στην παρέα το άκουσα. Δεν ξέρω ποιος το είπε πρώτος, αλλά στο Facebook το έμαθε. Γαμώ την πουτάνα μου γαμώ. Έτσι και μάθα πιο μαλακισμένο, είπε μαλακία, θα γίνεις πουτάνας. Κι εγώ μαζί σου. Ρε, όταν το άκουσα, δεν το πίστευα. Θα πιούμε ένα. Πήρες τηλέφωνο. Την παίρνουμε συνέχεια, το έχει κλειστό. Δεν έχουμε σταματήσει να την παίρνουμε. Τα φέρατε όλα. Αμέ. Ευτυχώς φοράμε πάνω κάτω το ίδιο νούμερο.
Λοιπόν, για κάποιο λόγο τώρα μας δείχνει ένα άκυρο πλάνο με κάτι τύπους που κάνουν parkour. Απλά για να μεγαλώσει η ταινία και να μην είναι, ξέρω εγώ, 2 λεπτά. Σε γαμίσω μαλάκα Μάμπη. Το μουνί της μ***ς Παλιοκαριόλη. Οκ, ο Μάμπη Αστραχάν, πώς τον λένε αυτόν, γάμισε τη Μυρτώ τη λένε. Πω μαλάκα, έχω μάθει και τα ονόματα εδώ πέρα, τόσο προ. Και επίσης το καλύτερο beep στην ιστορία των beep είναι το μυς της μου Παλιοκαριόλη. Πιστεύω ότι τα μικρά παιδιά τώρα είναι καλυμμένα και δεν άκουσαν τη βρισιά. Ποιος μαλάκας έχει κάνει edit αυτό το βίντεο? Μωρί, μωρί. Έλα γρήγορα. Τι κάνεις Καλά, το κινητό σου γιατί το έχεις κλειστό? Μπαταρία. Άμα το έχεις ανοιχτό, δεν θα γινόταν έτσι. Το αρχίδι. Καλά μιλάμε στο γαμίσο, έτσι. Μόλις το έκανες νομίζω. Respect στον τύπο από εμένα, γιατί έχει χιούμορ τη διακατάλληλη στιγμή. Είμαι και εγώ σε τέτοια φάση. Τι γυρεύεις? Αν σε κορέδεψε μία φορά, μπορεί να το ξανακάνει. Τι λες ρε, αυτόν τον έχω. Έλα, φτάνει. Πάντως ρε εσύ, σε ευχαριστώ. Αυτό θα το θυμάμαι. Έλα ρε Μύρτο. Απλά να ξέρεις ότι είναι κρίμα. Αλλού πατάς και αλλού βρίσκεσαι. Δεν στο ταιριάζει να μπλέξεις σε τέτοιες κατοφάσεις. Νομίζω πως αρχίζω και βρίσκω αυτό που μου ταιριάζει. Και όταν τελειώσει το σταφ, τι? Δημήτρη, είσαι αρχίδι ρε. Θα σε γαμίσω. Δεν το περίμενα αυτό από σένα. Κάνεις ρε! Γιατί εξήγησε έτσι? Πώς ξηγέμαι ρε φίλε, δεν έχω ξανά το σκηνικό αυτό, απλά. Και δεν μου λες, δεν θα υποστηρίξει ρε μαλάκα, το φίλο σου την πουτάνα. Εννοείται πως την πουτάνα ηλίθη, γιατί εδώ πέρα η ταινία μας έχει όλους μουνόδουλους και όλα για τις γκόμενες και αστυνομία και μπαταρία και ό,τι να είναι. Εν τω μεταξύ ο τύπος έριξε χιλόπιτα στο πουτανάκι, τέλος πάντων αυτό. Στο προζωνάκι. Και τώρα ακολουθεί ένας άπιος τσακωμός ο οποίος δεν υπάρχει λόγος να δείτε, οπότε σταματάω εδώ το βίντεο, γιατί άμα θέλετε να δείτε τελική τη μάχη όπως και στο Twilight, πηγαίνετε δείτε την ταινία. Δεν θα πεις το όνομα της ταινίας? Όχι ρε, να το βρουν μόνοι τους αν θέλουν.